Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, αν θέλεις βέβαια, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Θέλω να δω και σήμερα το θέμα της Πανσελίνου. Το έκανα εχθές στο live, αλλά επειδή είχε μια πάρα πολύ έντονη ενέργεια, θα βάλω και σε αυτό το κανάλι αυτό το θέμα της Πανσελίνου, γιατί είναι μια Πανσέλινος πάρα πολύ μεγάλη, στις 18 του μηνός, πολύ μεγάλη η ενέργειά της, κρατάει πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Χθες μας έβγαλε ότι περίπου για ένα εξάμηνο θα έχουμε μια ενέργεια έντονη και μεγάλες ριζικές αλλαγές και επιτυχίες. Για να δούμε όμως εδώ σήμερα, θα βάλω σαν τίτλο και στο άνοιγμα την Πανσέλινο τις εξελίξεις γύρω από αυτή την ενέργεια στο επόμενο εξάμηνο. Για να δούμε σε όλα τα θέματα, για να δούμε τι γίνεται. Πιάνει ενέργεια πάρα πολύ έντονη συναισθηματική, παρθένος, ιχθύς, έκλειψη. Αυτά βέβαια τα ακούτε περισσότερο από τους αστρολόγους. Εγώ όμως θέλω, είπαμε, να δώσει και στα ταρό τι γίνεται σε αυτές τις ενέργειες. Για να δούμε. Ακριβώς αυτό. Εδώ βγαίνει ότι αυτό το χρονικό διάστημα, το επόμενο εξάμηνο, η δύναμή σου είναι η διαίσθησή σου. Πολύ ανεπτυγμένη διαίσθηση, πολύ θα ίσως ασχολείσαι και με τα ταρό, αστρολογία και όλα αυτά. Όχι ίσως, για να βλέπεις αυτό το βίντεο σημαίνει ότι ασχολείσαι. Εδώ λοιπόν δείχνει ότι θα φανερωθεί οτιδήποτε είναι κρυφό, αλλά θα έχεις προστασία. Η μεγάλη αίρια είναι η προστασία σε οτιδήποτε πρέπει να φανερωθεί. Αν σου φανερωθεί το οτιδήποτε θα είναι για το καλό σου, να το ξέρεις. Και επίσης λέει ότι θα βλέπεις πάρα πολλά όνειρα και να ακούς τη διαίσθησή σου, έτσι. Έναν χωρισμό από το παρελθόν δεν τον αντέχεις πια, έχουμε την ενέργεια του ιχθύ εδώ, θεραπεία, πάρα πολύ ωραία, προστασία, αρχάγγελος εδώ. Αυτή τη στιγμή, στο επόμενο εξάμηνο, θα κάνεις μία θεραπεία από κάποια βάρη, ίσως και προγονικά βάρη. Εδώ 10 ράβη, πολύ έντονη ενέργεια, ότι όλοι οι άνθρωποι ρίχνουν πάνω στην πλάτη σου τα δικά τους προβλήματα. Ή κάνεις εσύ τα προβλήματα των άλλων δικά σου, οποιαδήποτε σχέση και να είναι αυτή. Λοιπόν, από αυτό το πράγμα πρέπει να έρθει μια ισορροπία στη ζωή σου, πρέπει να προσέξεις να μην καταναλώνεις πάρα πολύ μεγάλη ενέργεια στο να ξοδεύεις από εδώ και από εκεί, πρέπει να είναι συντονισμένη η ενέργεια. Δεν λέω εγώ να μην δεν βοηθήσεις ανθρώπους ίσα ίσα, αλλά να είναι συντονισμένο, να μην σκορπίζεσαι. Αυτό είναι το πρώτο μάθημα που πρέπει να πάρεις και να δώσεις στον εαυτό σου. Επίσης λέει εδώ ότι έχουμε και έναν άνθρωπο που θέλει να σου δώσει την αγάπη του, μια αγάπη όμως που έχει περάσει μέσα από πάρα πολλές τρικυμίες. Όμως άμα θα δεις πίσω από την πλάτη αυτού του ανθρώπου, θα δεις μια ενέργεια, είναι σαν να βρίσκει την ενέργεια αυτό το άτομο της αγάπης και επίσης δείχνει εδώ με τη μεγάλη αίρεια ότι υπάρχουν τρίτα πρόσωπα, που κάποιος από τους τρεις σας είναι παντρεμένος εδώ. Υπάρχει ένας γάμος εδώ. Λοιπόν, υπό της Πεντάκτηνων, πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Ξεκινάμε από την ενέργεια της Παρθένου, πάμε στην ενέργεια του Ζυγού, τώρα θα σου πω. Μισό λεπτό τώρα θα σου πω, θα σου εξηγήσω. Λοιπόν, υπό της Πεντάκτηνων, υπό της Ξυφών, παλεύει κάποιος, εσύ παλεύεις από τη μία με τον χρόνο, ο άλλος παλεύει με κάτι που έχει θυμό μέσα του, πρέπει
ζει σε μια κατάσταση πολύ παγωμένη εκεί που βρίσκεται, έχει παγώσει τη μεταξύ σας επικοινωνία. Βέβαια, εδώ όχι απλά θα ζητήσει μια δεύτερη ευκαιρία, αλλά θα τη ζητήσει και πολύ θερμά. Από εκεί που ήταν πολύ ψυχρή η ενέργεια αυτού του ανθρώπου, ξαφνικά γίνεται πολύ θερμή και εσύ αυτό που κάνεις εδώ, στην κεντρική κάρτα, τα 8 πεντάκτηνα, είναι να καταλάβεις το πριν και το μετά, δηλαδή είσαι στη φάση που να λες ότι αυτές τις προδοσίες που έζησα στο παρελθόν, αν θέλω να τις ξαναζήσω στο μέλλον, φυσικά και δεν θέλεις εννοείται, αλλά τι πρέπει να κάνω για να μην τις ζήσω στο μέλλον. Και εδώ είναι που θα πάρεις αποφάσεις, πολλές αποφάσεις, και θα δίνεις ευκαιρίες εκεί που θέλεις εσύ πια, ευτυχώς. Βέβαια, έχουμε μια καρμική σχέση εδώ. Άμα θα δεις το ράβδο, θα δεις ότι έχει κόκκινη κορδέλα επάνω του. Εγώ σου είπα, πολλές φορές το λέω, ότι για τα καρμικά ζευγάρια φαντάζομαι ότι τους ενώνει μια κόκκινη κλωστή. Δεν ξέρω γιατί το έχω φανταστεί έτσι, αλλά έτσι το έχω φανταστεί. Και όταν βλέπω κόκκινη κορδέλα, μου βγαίνει αυτόματα η ενέργεια ότι μιλάμε για ένα καρμικό ζευγάρι που θα του δοθεί μια ευκαιρία. Στα επαγγελματικά σου λοιπόν, το επόμενο εξάμηνο, επειδή λέει έχεις καταβάλει πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια, έχεις κάνει κάποια επιπλέον σεμινάρια, κάποιο μεταπτυχιακό, κάποιες σπουδές, ειδικά και μέσω ίντερνετ δείχνει εδώ, είχες πάρει, λέει, μία απόφαση να ακολουθήσεις μία καριέρα ή να ακολουθήσεις κάτι το οποίο ναι μεν έχει απαιτήσεις πάρα πολλές από σένα και ίσως χρειάζεται το 99,9% του μυαλού σου να είναι συγκεντρωμένο εκεί. Παρ' όλα αυτά, λέει, δείχνει ότι το κάνεις και θα έχει μεγάλη επιτυχία. Στην ουσία και χθες και σήμερα βλέπω ότι μας λέει ότι ήρθε η ώρα για αποφάσεις, και τις παίρνεις τις αποφάσεις, αυτό είναι το καλό, παίρνεις τις αποφάσεις εδώ, και το ζήτημα είναι ότι σου δίνει το σύμπαν ευκαιρία. Αυτό που λέει είναι ότι πρέπει να ξεκουράσεις το μυαλό σου. Το να μοιράζεις απλόχερα την ενέργειά σου έχει να κάνει από παιδική σου ηλικία και δείχνει τη μοναξιά σου. Έχεις ένα μοναχικό ταξίδι σε αυτή τη ζωή, νιώθεις ότι ποτέ κανένας δεν σε καταλαβαίνει, σε έχουν προδώσει και πρόσωπα από το σπίτι σου. Εδώ ίσως ζήτησες βοήθεια από το ανώτερο σύμπαν, εσύ ξέρεις τι επικαλείσαι, ζήτησες βοήθεια, έχεις αρχίσει να κάνεις διαλογισμό, προσευχή για να ηρεμήσεις, κακός ύπνος, κακή διατροφή, αμφισβήτηση σε όλα, δηλαδή δεν έχεις εμπιστοσύνη πια στους ανθρώπους, ειδικά σε ό,τι αφορά το συναίσθημα. Λες ότι εγώ πρέπει να σταματήσω να παλεύω, αν έχω πετύχει κάτι με τη μάχη θέλω να μου δοθεί ένα σημάδι και θα σου δοθεί. Δεν αντέχεις άλλο να παλεύεις, δεν αντέχεις άλλο να παλεύεις, και είναι μια στιγμή που ένα-ένα τα σπαθιά θα φεύγουν πίσω από την πλάτη σου και θα έρχεται μια επιτυχία. Ένα σπαθί θα φεύγει, μια επιτυχία θα έρχεται. Γιατί είσαι στη φάση που θα κάνεις ριζικές αλλαγές, γιατί έφτασες μέχρι εκεί που δεν μπορεί να πάει άλλο. Κάρτα Σκορπιού, έπρεπε να περάσεις εδώ 7, έπρεπε να περάσεις 7 κύκλους, να πω. 7... Αχ, τώρα δεν μου έρχεται η λέξη, θα το βρω και θα σου το πω, πότε θα το συνεχίσω αλλιώς και θα σου πω ότι έφτασες, ρε παιδί μου, στο ναδύρ και πρέπει να γίνει κάτι, γιατί θα σκάσεις, να αναγεννηθείς πια. Υπάρχει αναγέννηση εδώ. Φεύγουν τα ξύφητα 10, που ήταν το απόλυτο σκοτάδι για σένα. Είχες θυμό να ξεπεράσεις, είχες δηλητηριάσει την ψυχή σου μέσα στα χρόνια, στο χρόνο τέλος πάντων, είχες μέσα σου δηλητήριο, γιατί δεν έπαιρνες, είπαμε, αυτό που
δεν έπαιρνες αυτό που έπρεπε να πάρεις και αντί να το επικοινωνείς, το μάζευες μέσα σου. Δεν ήθελες να στεναχωρείς κόσμο, οπότε στεναχωρούσες μόνο εσένα. Τώρα αυτό πρέπει να κοπεί και μάλιστα λέει, γι' αυτό σου λέει ξεκουράσου, ξεκουρες το μυαλό. Γιατί εδώ τώρα σου δίνεται, είπαμε, η ευκαιρία να αναγεννηθείς και όντως έτσι είναι, βλέπεις κάτι ξεκαθαρίζει. 2 κάρτες στη σειρά το λένε αυτό. Θα νιώσεις ότι θα φεύγει αυτό το βάρος σιγά σιγά. Για να δούμε τι γίνεται. Νάτος και ένας βασιλιάς των ράβδων. Μάλιστα. Εδώ λέει ότι για κάποιους που θέλετε επανασύνδεση μπορεί να είναι βασιλιάς της φωτιάς, κρυός λέον τοξότης, ζώδιο οροσκόπο σελήνη. Αυτή η επανασύνδεση ίσως να έχει να κάνει με αρκετά χρόνια πίσω, δηλαδή να μην είναι το τελευταίο μήνα, ας πούμε, να έχει να κάνει με χρόνια, από 1 χρόνο και πέρα, μια επανασύνδεση που αυτός εδώ ο βασιλιάς σε άλλη περίπτωση δεν θα την έκανε, μόνο γιατί εσείς είστε κάτι πολύ σημαντικό, θέλει να την κάνει μαζί σου. Σημαντικό για αυτόν, έτσι, σημαντικοί είμαστε ούτως ή άλλως, αλλά αυτός αναγνωρίζει την αξία σου. Τώρα, 5 χρόνια να πέρασαν, τώρα την αναγνωρίζει την αξία σου, τόσο πολύ δεν έκοβε στο παρελθόν, γιατί είχε και πολλούς εγωισμούς αυτό το άτομο. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι θέλει να έρθει και επειδή τι έχουμε πει για το βασιλιά των ράβδων, ότι είναι λίγο θεατρίνος αυτός ο άνθρωπος, θέλει να έρθει αλλά με πάθος, δηλαδή εκεί που δεν γινόταν τίποτα στη ζωή σου, τίποτα απολύτως στα ερωτικά, ξαφνικά έρχεται αυτό το άτομο για να σε αναγεννήσει ξανά. Αν είναι για καινούρια γνωριμία είναι το ίδιο, έρχεται κάποιος για να σου θυμίσει τι ακριβώς συμβαίνει, τι ακριβώς είσαι, κάτι το οποίο εσύ δεν πίστευες μέχρι τώρα, δηλαδή είχες κλείσει τον εαυτό σου ως γυναίκα, ως άντρας, δηλαδή είχες κλείσει την ενέργεια της αγάπης και έρχεται αυτό το άτομο εδώ να σε ξυπνήσει με πάρα πολύ πάθος, άρα έρχονται παθιασμένες στιγμές. Συνεργασία θα κάνεις επίσης επαγγελματική με αυτόν τον άνθρωπο ή θα το γνωρίσεις για την καινούργια γνωριμία μέσα σε έναν επαγγελματικό χώρο. Μπορεί να είστε συνεργάτες ή να χρειαστεί να κάνετε μια συνεργασία μεταξύ σας, από την οποία θα ευωδώσει φυσικά μέσα στον χρόνο. Και όμως εδώ θα προσέξετε να μην βάλετε πάλι εσείς μόνο την εργασία, γιατί αυτή της φωτιάς είναι και λίγο τεμπέληδες. Λένε ότι δουλεύουν, δηλαδή wow, ξέρεις τι δουλειά κάνω εγώ. Αυτοί κουράζονται με το που παρουσιάζονται μέσα στον χώρο, δεν χρειάζεται να κάνουν κάτι. Οπότε πρόσεξε λίγο εδώ πάλι. Μην θυσιαστείς μόνο εσύ και στα επαγγελματικά σου, αν συνεργαστείς με αυτό το πρόσωπο. Καινούρια αρχή, από την αρχή, καινούρια ευκαιρία λοιπόν για μια επανασύνδεση με έναν άνθρωπο που φέρθηκε ανόητα, έτσι. Καινούρια αρχή επίσης με καινούρια γνωριμία, εσύ όμως είπαμε είσαι πια πιο έμπειρος, πιο έμπειρη γι' αυτό. Θα ανοίξω όλες τις κάρτες και θα σου κάνω στο τέλος, ας πούμε, ξέρεις, τη συγκέντρωση όλων των καρτών. Υπό της ράβδων, σου μιλάω για πάθος τώρα, έτσι, χαμός θα γίνει, υπό της πεντάκτηνων, βγήκαν 3 υπότες εδώ, διεκδίκηση. Εσύ στη δύναμή σου ξυπνάς και η αναγέννηση θα είναι συγκλονιστική. Μιλάμε εκεί που δες εδώ τι γίνεται, εκεί που σε είχαν προδώσει όλοι, εκεί που είχες φτάσει στο τέλος, δεν έβλεπες τίποτα μπροστά σου να αλλάζει, ξαφνικά αποκτάς μια δύναμη. Έρχεται αυτός, ξαναλέω, αυτό το άτομο, αυτός ο υπότης και σου δίνει μια τέτοια δύναμη, λιοντάρι και τοξότης, πολύ έντονη ενέργεια, λιοντάρι και τοξότης. Επίσης, δεν το είπα τυχαία λιοντάρι και τοξότης, θα σε διεκδικήσει ένας από το παρελθόν λιοντάρι με έναν τοξότη τωρινό. Δηλαδή πάλι ούτε με τον έναν είσαι ούτε με τον άλλον, θα σε διεκδικήσει ένα λιοντάρι με έναν τοξότη. Και άντε και έναν παρθένο, δηλαδή η ενέργεια ή λιοντάρι παρθένο ή λιοντάρι τοξότη, καταλαβες. Ρε τι έπαθα. Γενικά δείχνει ότι μπορεί να βρεθείτε εσείς τώρα σε μια κατάσταση 3 ατόμων και να μην ξέρετε τι να διαλέξετε. Πολύ ωραία. Αυτό να δω. Άσος πεντάκτηνων, απίστευτη ροή αυθονίας στα οικονομικά σου το επόμενο εξάμηνο και οι ευχές σου πραγματικότητα. Εντάξει, κλείνει αυτή η ενέργεια καταπληκτικά.
ειδικά με τα 9 κύπελα. Λοιπόν, μεγάλη αίρια, προστασία. 1. Επανασύνδεση. Μέσα από πολλή δουλειά που έχεις κάνει εσύ με τον εαυτό σου και επίσης πολύ απαιτητική δουλειά, πολύ απαιτητική σκέψη, γιατί έπρεπε να συγχωρέσεις έναν άνθρωπο ο οποίος σε πρόδωσε με το χειρότερο τρόπο. Αυτό χρειάστηκε να το πολεμήσεις πραγματικά μέσα σου, γιατί όπως σου είπα κάπου είχες πολύ θυμό, υπότις Ξυφών. Είχες θυμό γιατί δεν ήταν καλή επικοινωνία. Πήρες από αυτόν τον άνθρωπο την απόλυτη ψυχρότητα, άρα πολεμούσες για κάτι που μόνο εσύ πίστευες και τελικά δείχνει ότι τα καταφέρνεις, γιατί έδωσες συγκλονιστική μάχη με το κάρμα σου. Σκορπιός, ενέργεια Σκορπιού μέχρι τέλος της χρονιάς, που αυτό θα γίνει, αλλά είπαμε το επόμενο εξάμηνο, θα σε πιάσει και το επόμενο εξάμηνο. Μία καινούρια εργασία δική σου ξεφυτρώνει που μπορεί να έχει να κάνει με ψάρια, να πουλάς ψάρια, μην το ακούς τρελό. Ό,τι έχει να κάνει με ψάρι, ψαροταβέρνα, ψάρια, να πουλάς ψάρια, να γίνεις ψαράς. Με νερό, με στοιχείο του νερού, να πάρεις μία βάρκα, να ταξιδεύεις, να είναι η δουλειά σου μέσα σε θάλασσα. Τι άλλο, Σκορπιός, να ανοίξεις φαρμακείο. Άσχετο το ένα με το άλλο, αλλά δεν είναι καθόλου άσχετο γιατί ο Σκορπιός έχει να κάνει με φάρμακα. Επίσης, κάτσε περίμενε τώρα και λίγο για την καινούρια γνωριμία θέλω να δω. Την καινούρια γνωριμία θα τη γνωρίσεις, λέει, για κάποιους μέσα από χώρο διασκέδασης. Μπορεί να πας σε ένα μπαράκι, σε ένα ξενυχτάδικο γενικότερα και κάπου σε εκεί να γίνει η γνωριμία. Δεν θα είσαι μόνη σου ή μόνος σου όταν θα πας βέβαια, αλλά βγαίνει έτσι σε ένα κέντρο, σε κάτι που θα χαίρεσαι εκείνη την ώρα, θα πίνεις βρε παιδί μου, θα έχεις μια ευδιάθετη, θα είσαι λίγο ευδιάθετος, ευδιάθετη. Βλέπω και πρόσεξε, το τελευταίο καιρό μου βγάζεις λίγο με το ποτό ένα θέμα, πρόσεξε το αυτό. Από την άλλη δείχνει ότι αυτή η καινούρια γνωριμία θα έχει μια σταθερότητα απίστευτη και ίσως κάποιοι το έχετε ευχηθεί κιόλας. Βέβαια, ξέρεις τώρα, εδώ στις ευχές σου πάνω έχει και ένα ποντικάκι. Έχει και ένα ποντικάκι που μία χαίρεσαι εσύ, μία ζηλεύει το ποντικάκι, κατάλαβες. Έχουμε μια ζήλια εδώ. Παναγία μου, τώρα επειδή μας έβγαλε μία διεκδίκηση εδώ, ωραία Θεέ μου, έχεις να τραβήξεις λίγο ζόρι εδώ με τις διεκδικήσεις, με τους υπότες εδώ, γιατί ειδικά αν θα έρθουν μαζί επανασύνδεση και νέα γνωριμία, καταλαβαίνεις ότι θα έχεις ένα θεματάκι εδώ πέρα. Ναι, θα δυσκολευτείς να πάρεις απόφαση, κάποιοι θα δυσκολευτείτε να πάρετε απόφαση, δεν θα είναι τόσο εύκολο. Γι' αυτό σου λέω, ίσως λέει, ξεκουράσου. Γιατί έχεις να δώσεις τη μάχη τώρα της επιλογής. Επιλογή, μάλιστα, πολύ ωραία. Λοιπόν, υπότις Ράβδων, εσύ μπορεί να είσαι λιοντάρι, επίσης εσύ Σκορπιός και να έχεις απέναντί σου ένα τοξότη. Λοιπόν, αγορά σπιτιού βγάζει μέσα στο επόμενο εξάμηνο. Κληρονομικά ζητήματα. Κάτσε λίγο εδώ πέρα, θέλω να ρωτήσω κάποια πράγματα εδώ. Κάτσε, γιατί... Μισό λεπτό. Λοιπόν, θέλω να δω λίγο για την επανασύνδεση με τον βασιλιά των Ράβδων. Για να δούμε για αυτή την επανασύνδεση τι βγαίνει. Ναι, είναι πολύ καλή η επανασύνδεση, πάρα πολύ. Είναι σαν να γυρίζει η τύχη πίσω. Στο παρελθόν η τύχη χάθηκε και μάλιστα έκανες και εσύ κάποια λάθη. Δεν μιλάω για τη σχέση αυτή, μιλάω γενικά ότι έχεις κάνει κάποια λάθη και τώρα πήρες προστασία για αυτά τα λάθη. 2 κάρτες έχω εδώ που το λένε αυτό. Και είχες και προστασία, μπορεί να δεχόσουν προδοσίες, αλλά δεν σε άφησε ο φύλακας άγγελος ούτε μια στιγμή, απλά έπρεπε να πάρεις κάποια μαθήματα. Για να δούμε εδώ, στην αναγέννηση επάνω τι βγαίνει.
Το δούλεψες πάρα πολύ λοιπόν αυτό, δούλεψες πάρα πολύ τον εαυτό σου για να φτάσεις σε σημείο να σηκωθείς μέσα από τις τάχτες σου, να μαζέψεις τα κομμάτια και να γίνεις πάλι το άτομο που δεν τα παρατάει με τίποτα, να βρει τη δύναμή του. Δούλεψες πολύ με τον εαυτό σου και επίσης μπορεί όλο αυτό το χρονικό διάστημα να ακολουθούσες την εργασιοθεραπεία, γιατί το βγάζεις πολύ έντονα σε όλο το πακέτο εδώ, σε όλο το άνοιγμα, εργασιοθεραπεία. Πάμε να δούμε στα 3 πεντάκτηνα που μιλάει για συνεργασίες, χρήματα. Το έκανες όλο αυτό μόνη, δεν είχες συμπαράσταση και αυτό είναι που σε πλήγωσε. Όμως οδηγό είχες μόνο την πίστη σου, δηλαδή ξαφνικά είχες μια ελπίδα, η ελπίδα έγινε πίστη και η πίστη θα γίνει πράξη. Εντάξει, άρα ξεκίνησες από τα εκεί που ένιωθες πιο ασφάλεια, που ήταν η γνώση, επένδυσες πάνω σε θέματα γνώσης ή έμαθες πάρα πολλά πράγματα μέσα από όλο αυτό. Επίσης δείχνει την καινούρια γνωριμία τώρα και η καινούρια γνωριμία βγαίνει πολύ τυχερή. Είπαμε, εσύ θα διαλέξεις και οπότε μη σε ταράζει αυτό άμα ακούς καινούρια γνωριμία. Εσύ θα διαλέξεις και κάποιοι τι θέλετε παιδιά, το ξέρουμε. Βλέπεις η καινούρια γνωριμία και ο σύντροφός σου μαζί θα σε διεκδικήσουν και θα πεις πόσο τυχερή είμαι ή τυχερός είμαι που με διεκδικούν 2 άνθρωποι και θα πρέπει τώρα εγώ να αποφασίσω. Ενώ στο παρελθόν δεν ήταν δικές σου οι αποφάσεις στα ερωτικά, τις παίρναν άλλοι τις αποφάσεις, κατάλαβες. Και τώρα θα χρειαστεί πρώτη φορά να πάρεις απόφαση και αυτό είναι το τεστ σου, αν θα έχεις αγαπήσει τον εαυτό σου. Σε βάζει το σύμπαν τεστ, το έχω πει και αυτό πολλές φορές. Είναι ένα τεστ αυτό για σένα. Να δούμε πώς θα αντιμετωπίσεις μια τέτοια κατάσταση. Πάει κατευθείαν στα δύσκολα δηλαδή. Πολύ καλά. Πάμε να δούμε, είπαμε ότι οι προδοσίες ήταν απίστευτες στο παρελθόν, 10 ξύφοι και έγιναν και μέσα στο σπίτι σου και μπορεί να έμενες κάπου με ένα άτομο και να εκδιώχτηκες από εκεί με σκληρό τρόπο, υπό της ξυφών, με πάρα πολύ σκληρό τρόπο και να μην είχε καταλάβει αυτό το άτομο, τι άτομο είσαι εσύ, πόσο καλός άνθρωπος είσαι κτλ. Και εκεί να είχες μόνο ένα άτομο που να σε στήριξε ή να σε στηρίζει μέχρι και σήμερα, μια γυναίκα η οποία είναι καλή για σένα, δεν ξέρω όμως ποια είναι, μπορεί να είναι αδερφή σου, μητέρα του, ακόμη, δηλαδή να δέχεσαι στήριξη από τη μητέρα του, κάτι πρωτοφανές για μας, αλλά υπάρχει ένα άτομο εκεί που βοηθά να ξεπαγώσει ο πάγος. Βέβαια αυτό για να γίνει είπαμε ότι χρειάστηκε να κάνεις τη δουλειά και να έρθεις στη δύναμή σου, ακριβώς αυτό, μερόνυχτα λοιπόν, δούλευες τον εαυτό σου, ίσως έκανες πάρα πολύ διαλογισμό, ξαναλέω, ή προσευχόσουν μερόνυχτα, στην κυριολεξία τώρα, έτσι. Διαλογισμό μερόνυχτα, προσευχή μερόνυχτα, για να φτάσεις σε αυτό το σημείο. Γιατί είπαμε, επειδή ήσουν μόνος μόνη, είχες ένα θέμα εδώ. Λοιπόν, η τύχη απίστευτη με τον άσο των πεντάκτηνων, είπαμε ότι το καλό και το κακό είναι σε ανθρώπινη μορφή, έρχονται στα οικονομικά σου, επαγγελματικά σου άνθρωποι που θα σε βοηθήσουν για να αυξάνεις τα χρήματά σου συνεχόμενα. Μια απίστευτη ροή χρήματος έρχεται, γιατί εδώ δείχνει ότι στο παρελθόν έχασες και τη δουλειά σου. Κάποιοι ή είχε σταματήσει η δουλειά σου να έχει ροή. Δεν είχες ενέργεια να δώσεις, οπότε σε παράτησε και αυτό. Κατάλαβες, σου ξεπεράτησε και η ενέργεια της εργασίας σου. Η πότης πεντάκτηνων δείχνει εδώ, είπαμε ότι ο φύλακας άγγελός σου δεν σε άφησε ποτέ, ήταν σε όλη τη διαδρομή μαζί σου και είναι αυτός που θα σου στείλει τον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει από απόσταση, είναι αυτός που θα τον στείλει αλλαγμένο εάν πρόκειται για επανασύνδεση. Και αν πρόκειται για καινούρια γνωριμία, άλλο μοτίβο, ένα καινούριο πρόσωπο που δεν έχεις ξανανιώσει έτσι ποτέ.
ένα καινούριο πρόσωπο που θα πεις αποκλείεται να υπήρχε αυτή η ενέργεια. Από την άλλη όμως δείχνει ότι το έχεις ευχηθεί αυτό, έτσι, ό,τι και να έρθει το έχεις ευχηθεί. Για να δούμε, ναι, εντάξει, δεν ξέρω ποια είναι η ευχή σου. Εγώ ξέρω ότι τα 9 κύπελα εδώ δείχνουν ότι θα φτάσεις στο τέλειο σε ό,τι αφορά μια σχέση που είναι ο γάμος. Ο γάμος όχι απαραίτητα με αυτήν την εικόνα ότι αυτό είναι το τέλειο. Θα επισφραγιστεί η αγάπη σας με αυτήν την εικόνα, τον γάμο, συμβίωση, αλλά βλέπεις ότι αυτό το ζευγάρι θέλει να είναι μαζί, θέλει να το κάνει, νιώθει ο άλλος, βλέπεις έχει το χέρι στη τσέπη, νιώθει μία σιγουριά γι' αυτό, για αυτή την ευκαιρία που σας δίνεται. Στον άσο των ράβδων είναι η ευκαιρία και η ελπίδα για το μέλλον σας και των δυο σας. Στον υπότι των ράβδων, για να δούμε εδώ τι γίνεται, τι πέφτει, θα σε δικαιώσει, θα δικαιωθείς και μάλιστα πολλές φορές σου έχω πει μπροστά σε πολύ κόσμο, γιατί επειδή σε πρόδωσε πολλής κόσμος, θέλεις να πάρεις μια δικαίωση σε σχέση με τον κόσμο εσύ. 4 ξύφοι, είπαμε, πρέπει να ξεκουράσουμε το μυαλό μας και ο Σκορπιός επάνω σε αυτό. Ήταν ξεκάθαρα καρμικό όλο αυτό που συνέβη και ξεκάθαρα κλείνει ένας κύκλος που αφορά μέλη της οικογένειάς σου. Κάποιος μπορεί να έχει φύγει από τη ζωή και να έκλεισε ο κύκλος. Τέλος πάντων, κλείνει ο κύκλος λοιπόν, ένας μεγάλος κύκλος για κάποιους 8 χρόνια, για κάποιους 16 χρόνια. Έχετε τέτοια ζητήματα μεγάλης και για κάποιους 32 χρόνια. Κατάλαβες? Και 34 χρόνια. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι εσείς ξέρετε τώρα το κάρμα, πόσο καιρό το πληρώνετε, πώς θα καταλάβεις πόσο καιρό πληρώνω το κάρμα, όταν θα πας πίσω σε εκείνο το σημείο που άρχισαν να στραβώνουν όλα. Από εκεί ξεκινάει η πληρωμή. Δεν ξέρουμε σε κάθε έναν μας πόσο θα κρατήσει και τι ακριβώς πρέπει να πληρώσει, αλλά εδώ στο συγκεκριμένο άνοιγμα 2 φορές το λέει, 2 φορές, ότι πληρώθηκε. Και μπορεί να ήταν του πατέρα σου εδώ λέει. Του πατέρα σου ήταν το κάρμα, η αλήθεια είναι για τους περισσότερους. Τέλος πάντων το θέμα, γιατί ήταν και το πρότυπό σου, κάτι με τον πατέρα σου βγάζει εδώ. Είτε είσαι αγόρι είτε είσαι κορίτσι, υπήρχε ένα ζήτημα με τους γονείς, αλλά συγκεκριμένα με τον πατέρα. Κεντρική σου κάρτα, η τύχη και την τύχη, η τύχη μάλλον είχε σταματήσει επάνω σου, ξαφνικά γυρίζει και στα επαγγελματικά σου, κλείνοντας τους κύκλους, και στο μέλλον σου, γιατί είσαι ένα άτομο πολύ δυνατό, έχεις πολύ δυνατή πίστη σε αυτά που κάνεις. Στα επαγγελματικά σου τώρα θα αρχίσεις να πιστεύεις στον εαυτό σου. Στο παρελθόν είχες ανασφάλεια και προδοσίες. Στα ερωτικά σου θα αρχίσεις να πιστεύεις σε αυτό. Στο παρελθόν είχες ανασφάλεια και προδοσίες, καταλαβες. Και στα φιλικά και ούτω καθεξής. Όμως, από όλο το άνοιγμα κράτα αυτό, αυτές τις 2 κάρτες. 9 κύπελα είναι οι ευχές. Πρόσεξε λίγο τα κιλά σου. Αυτό το άτομο που θα έρθει μπορεί και στην καινούρια γνωριμία και στην επανασύνδεση μπορεί να έχει λίγα παραπάνω κιλά στην κυλίτσα, να πίνει, αν πίνει λίγο παραπάνω, πρέπει λίγο να το δώσετε προσοχή αυτό και να κοπεί, αλλά όχι με το δάχτυλο στο χέρι, δηλαδή να πεις όχι θέλω να το κόψεις, με τρόπο. Αυτό βρίσκω ως εμπόδιο εδώ και ευτυχισμένο τέλος, καλύτερο τέλος εδώ δεν μπορεί να υπάρχει. Η ευχή σου λοιπόν είναι στο μέλλον να φτάσετε σε μια φάση που να είστε για πάντα μαζί με αυτό το άτομο. Το για πάντα στη δική μας περίπτωση ισχύει για πάντα, καταλαβες. Γιατί το για πάντα σου λέει άλλος μην το λες γιατί δεν ξέρεις. Εδώ όμως περάσατε τα καρμικά, τα λάθη, οπότε αυτή η σχέση θα είναι δεμένη με προστασία. Έχω 2 κάρτες που μου βγάλαν προστασία. Θα είναι δεμένη σχέση. Ξέρει και ο ένας και ο άλλος τι ακριβώς θέλει. Ποια. Έτσι, στο παρελθόν δεν ήξερε.
Λοιπόν, άρα εδώ βγάλ τα πέρα μόνη σου, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Εννοώ ότι πια έχεις τη γνώση για να τα καταφέρεις. Εμένα μου στέκομαι στην απίστευτη ροή των χρημάτων. Είπαμε πριν ότι ταξίδια, αγορά σπιτιού, μετακινήσεις για εργασία, θα μετακινηθεί σε άλλο τόπο για εργασία, χρήματα, αυθονία με σταθερότητα. Αυτά. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Βλέπω ότι έρχεται μπροστά σου ένα μέλλον, το οποίο ενώ θα περιμέναμε λόγω ότι η Πανσέλινος αυτή είναι λίγο ιδιαίτερης βαρύτητας, γιατί έχει να κάνει με τα συναισθηματικά μας και την πρακτικότητα της ζωής μας. Εδώ λοιπόν τα πράγματα θα τα δείτε με πιο πρακτικό τρόπο. Θα υπάρχει αυτό το ότι της αμφισβήτησης, γι' αυτό ίσως και χρειαστεί να διαλέξεις ανάμεσα σε δύο πρόσωπα. Θα αμφισβητήσεις, δηλαδή είσαι άτομο τώρα πια που λίγο αμφισβητείς, ενώ στο παρελθόν παραδεινώσουνα. Τώρα έχεις αυτή την ενέργεια του μυαλού, κάτσε να δούμε τι ρόλο παίζει αυτό το άτομο, καταλαβαίνεις. Οπότε δείχνει ότι αυτό όλο καλό θα σου κάνει, ταξίδια, ένα μέλλον με πολύ μεγάλες ελπίδες, με πολύ μεγάλες δυνατότητες, θέματα με δικαστήρια δείχνει ότι έχει πέσει πολύ μελέτη εκεί, έχεις βοήθεια, κάποιος σε βοηθάει σε θέματα δικαστηρίων, με πολύ καλό αποτέλεσμα. Κάποιοι που φτάσατε μέχρι το δικαστήριο για διαζύγιο, βλέπουμε, αν το εύχεστε και έχετε δουλέψει πάνω σε αυτό, ότι έχουμε μία επιστροφή εδώ στο γάμο. Γενικά δείχνει πολύ καλή ενέργεια και εξέλιξη, αρκεί να το πιστέψεις εσύ, έτσι, το λέω πάντα. Σε ευχαριστώ λοιπόν που είδες ένα δικό μου βίντεο ξανά και πρώτη φορά αν το είδες, ευχαριστώ θερμά. Αν θέλεις κάνε εγγραφή στο κανάλι και πάτησε στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να έρχεται ειδοποίηση. Κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 που ανεβαίνει αυτό το βίντεο να ειδοποιήσει ότι ανέβηκε. Επίσης μπορείς να με ακολουθήσεις στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα. Έτσι, ένα 2ωρο live και σε ευχαριστώ και εκεί για τις εγγραφές που έχεις κάνει. Σε ευχαριστώ που είσαι στην παρέα μας, γιατί ένα live ξέρεις ότι έχει την ενέργεια του ζωντανού εκεί την ώρα και την στέλνεις την ενέργειά σου, γίνεται με σένα όλο αυτό. Και στις δύο περιπτώσεις βέβαια, για να ασχοληθείς με αυτή την ενέργεια πρέπει να είσαι άνω των 18, έτσι. Και όλο αυτό γίνεται από τη δική μου πλευρά για την ελπίδα να μην τη χάνεις ποτέ, για το να μάθεις να δουλεύεις τον εαυτό σου και να σκέφτεσαι ότι παρόλο μερικές φορές μπορεί να είμαστε μόνοι μας ή να νιώθουμε μόνοι μας, δεν πρέπει να το παρατήσουμε, γιατί κάποια στιγμή κάποιος θα βρεθεί δίπλα μας και θα μας στηρίξει, αλλά είναι και η ενέργεια στο να μην περιμένω κάτι από τους άλλους, να δουλέψω τον εαυτό μου και την τύχη μου εγώ για μένα και οι υπόλοιποι να έρθουν και να με βρούνε δυνατή. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις.